Πιστεύω ότι έχουμε να δείξουμε κάτι παραπάνω ακόμα. Σίγουρα είναι μια διαδρομή που θεωρητικά θα βόλευε περισσότερο το αυτοκίνητο, αλλά φαίνεται ότι και η υποδύναμη παίζει ρόλο. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ το αυτοκίνητο που οδηγάω, σε οποιαδήποτε διαδρομή και να είναι. Το ξέρω, έχω δει και από τον Τάκη που το έχει οδηγήσει και είναι ένα πολύ ασφαλές και ικανοποιητικό στην απόδοση αυτοκίνητο. Πάρα πολύ ικανοποιητικό θα έλεγα. Και θα δούμε που θα φτάσουμε. Έχουμε 2-3 πράγματα να. Τρόπολης εδώ, σπριντ στο ελληνικό, σπριντ κομμάτι είναι όλος ο κόσμος. Το αμάξι εξελίσσουμε, δοκιμάζουμε να δούμε τι. Το αμάξι είναι τελευταίας τεχνολογίας. Το αμάξι είναι 40 χρονών. Γιάννη, πώς θα βλέπεις το δικό σου μάτι εδώ πέρα, την άβαση την έχεις ξανατρέξει, έτσι? Ναι, το ξανατρέξει, ωραία είναι, πολύ ωραία είναι. Ναι, πολύ καλά είναι. Μεγάλη είναι, ωραία. Κοίτα, ο Αχλαδόκραπος είναι μια ωραία ανάβαση. Ευτυχώς έχουμε και αυτές τις συμμετοχές. Γιατί ψιλοφοβόμουν, γιατί είναι ο μήνας τέτοιος δύσκολος. Βοήθησε πολύ η Πάτρα και η Καλαμάτα. Ναι, μια χαρά είναι. Γενικά η επαρχία βοηθάει. Γενικά η επαρχία βοηθάει. Ωραία ανάβαση είναι. Εδώ έχω κάνει και το πρώτο μου ξεκίνημα το 2006 σαν sprint. Άρα έχεις και συναισθηματικού δεσμούς. Έχω, ναι, ήταν ο πρώτος μου αγώνας. Ωραία ανάβαση είναι, κρατάει καλά. Ο καιρός από ό,τι φαίνεται θα μας κάνει το χατήρι. Οπότε ήρθαμε να διασκέδαση. Ήρθαμε να περάσουμε ωραία. Έχουμε εδώ τη βοήθεια από φίλους. Βέβαια. Εάν δούμε τις συμμετοχές, θα δούμε ότι έχουν έρθει πολλά παιδιά από την Καλαμάτα, από την Τρίπολη, οι οποίοι δεν ακολουθούν το πρωτάθλημα. Κάνουν ένα αγώνα. Κάνουν ένα αγώνα. Αυτό είναι προς τιμήν τους όμως. Ναι. Γιατί δεν θα γινόταν όλα. Ναι, έτσι είναι. Εγώ θέλω να σταθώ όμως ότι αν δεν υπήρχαν αυτά τα παιδιά, πόσες θα ήταν οι συμμετοχές. Είναι αλήθεια, αυτό λέμε. Δύσκολο. 30. Είναι κάτι το οποίο το κυνηγάμε όλοι, και εγώ και ο Λεωνίδας φυσικά που του ανήκει δικαιωματικά μέχρι στιγμής, και ο Περατινός ο Νικόλας, ο οποίος όλοι γνωρίζουμε τι οδηγάρα είναι και το αυτοκίνητό του θεωρώ ότι είναι το πιο δυνατό της παρέας. Τώρα σταμάτησε ο Κατσίμης, ήρθε εμβόλυμος για κάνα 2 αγώνες που βολεύεται αυτό το αυτοκίνητο που έχει, που είναι αυτοκίνητο που κερδίζει στο παγκόσμιο πρωτάθλημα τουρισμού. Από αυτά είναι καινούργιο ενδιαφέρον αυτή η ιστορία. Όχι, καλό είναι. Είναι πολύ καλό. Όχι, να σου πω κάτι. Είναι καλό γιατί αυτή είναι μια κατηγορία ελεύθερη. Δεν είναι μόνο Sky. Αν δω δηλαδή αυτή η κατηγορία ότι. Μπορεί να πας εσύ. Λοιπόν, ναι, να κάνω το αυτοκίνητό μου και να πάω εκεί. Γιατί άμα κάνει το αυτοκίνητο, άμα τα αφήσει ελεύθερο, θα πάρει άλλα 150 άλογα. Ωραία κίνηση. Πολύ καλά. Νομίζω και οργανωτικά τα πήγαν. Ναι, πήγαν πολύ καλά.
Για δώστε τέτοιο. Αλλά αντίστοιχα.